Βλέπετε το σωστό βίντεο για τα καλύτερα τσουρέκια που έχετε φτιάξει ποτέ. Έχω σημαντικά να σας πω και να σας δείξω. Αυτή η συνταγή έχει σίγουρη επιτυχία. Είναι νηστίσιμη και είναι χωρίς ζάχαρη. Θα ακολουθήσετε βήμα-βήμα τις οδηγίες που θα σας δώσω και θα έχετε το πιο ωραίο τσουρέκι που έχετε δοκιμάσει ποτέ. Τα τσουρέκια θέλουν χρόνο, ηρεμία, αγάπη και ζέστη. Αν βάλεις αυτά τα υλικά, η επιτυχία είναι σίγουρη. Φτιάξε τη ζύμη σου και άφησέ την με ησυχία να φουσκώσει. Το αποτέλεσμα πραγματικά θα σε δικαιώσει. Επίλεξε ποιοτικά υλικά, βάλε μουσική και χαλαρή διάθεση και χωρίς καθόλου άγχος θα φτιάξεις υπέροχα τσουρέκια. Αυτά εδώ τα τσουρέκια που κάνουμε σήμερα σίγουρα πρέπει να τα δοκιμάσεις. Με ζάχαρη καρύδας, καραμελένια και απόλυτα γευστικά, γεμάτα με ίνες και το πιο σημαντικό, με πολύ λίγο χρόνο αναμονής και χωρίς ζύμωμα. Όλα θα τα κάνει το μίξερ σου. Πριν ξεκινήσω τη συνταγή, ξέρεις τι θέλω να κάνεις. Θέλω να κάνεις εγγραφή σε αυτό το κανάλι και γιατί θέλω να κάνεις εγγραφή. Γιατί κάθε εβδομάδα, κάθε Τετάρτη, 1 η ώρα ακριβώς, ανεβάζουμε μία τέτοια συνταγή για εσένα, η οποία είναι υπέροχη, δουλεμένη και με σίγουρη επιτυχία. Ενεργοποίησε και το καμπανάκι για να ειδοποιείσαι πρώτος κάθε φορά που ανεβαίνει το καινούριο βίντεο. Βρες με και σε Instagram και σε Facebook, γιατί και εκεί έχουμε πάρα πολλές συνταγές. Λοιπόν, τα τσουρέκια έχουν πάρα πολλά μυστικά για να γίνουν, θέλουν προσεκτικές κινήσεις, θέλουν να μετρήσεις τα υλικά ακριβώς και να έχεις πάρα πολύ υπομονή. Και επίσης η μαγιά θέλει ζέστη και χρόνο. Γι' αυτό τα υλικά που θα χρησιμοποιήσεις όλα πρέπει να είναι στη θερμοκρασία δωματίου. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι το προζύμι. Θα βάλω λοιπόν σε ένα ποτήρι, θα βάλω νερό, το νερό το θέλω χλιαρό. Χλιαρό σε σημείο όχι να καίγεται το χέρι σου, να βάζεις το χέρι σου μέσα, το δάχτυλό σου και να είναι ok. Θα το ρίξεις μέσα στο βάζο, θα ρίξω αυτό που θρέφει τη μαγιά. Και αυτό που θρέφει τη μαγιά τι είναι? Είναι η ζάχαρη. Έχω ζάχαρη καρύδας λοιπόν που χρησιμοποιώ σε αυτή τη συνταγή και θα το ρίξω μέσα. Θα ρίξω και τη μαγιά. Σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ ξηρή μαγιά. Μπορείς να βάλεις και νοπή μαγιά. Απλά εγώ πιστεύω ότι η ξηρή μαγιά δουλεύεται λίγο πιο εύκολα. Αν το κάνεις με νοπή, θα το κάνεις με τον ίδιο τρόπο. Έχω ρίξει αυτά τα δύο και θα ρίξω και το αλεύρι. Θα τα ανακατέψω μέχρι να γίνει ένα μείγμα, να διαλυθεί και η ζάχαρη και το αλεύρι αλλά και η μαγιά. Θα το σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα το αφήσω σε ένα ζεστό χώρο να φουσκώσει για περίπου μισή ώρα. Ένα κόλπο που σου έχω να κάνεις και το κάνω και εγώ για να φουσκώσει ακόμα καλύτερα η μαγιά και να ενεργοποιηθεί πιο σωστά και πιο καλά, είναι να ζεστάνω το φούρνο μου στους 40 βαθμούς Κελσίου και μετά να τον κλείσω, να φτάσει μέχρι τους 40. Θα το αφήσω εκεί μέσα σκεπασμένο για όση ώρα σας είπα, μέχρι να φουσκώσει ωραία. Όσο φουσκώνει το προζύμι, εμείς θα πάμε στο μίξερ και θα χτυπήσουμε τα πρώτα υλικά που πρέπει να χτυπήσουμε. Θα ρίξουμε τη ζάχαρη, θα ρίξουμε το χυμό, το λάδι, θα ρίξουμε τα μπαχαρικά. Τα μπαχαρικά είναι αυτά που δίνουν ωραία γεύση στο τσουρέκι μας και θα κάνουν όλο το σπίτι όσο ψήνεται να μυρίσει τέλεια. Ξεκινάω, τα χτυπάω καλά μέχρι να λιώσει η ζάχαρη. Στα μπαχαρικά ταιριάζει πάρα πολύ ωραία και η μαστί χαχείου. Μπορείτε αν θέλετε να προσθέσετε και αυτό. Όπως σας είπα, σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ ζάχαρη καρύδας. Αν δεν την έχετε δοκιμάσει, πρέπει να τη δοκιμάσετε. Δίνει ακόμα ωραιότερη γεύση στα φαγητά σας από την κανονική ζάχαρη και φυσικά διατροφικά είναι πολύ καλύτερη. Έχω βγάλει το μείγμα της μαγιάς μου από το φούρνο που το είχα στους 40 με 50 βαθμούς Κελσίου που σας είπα. Έχει φουσκώσει και πρέπει να γίνει έτσι ακριβώς.
Αυτό που θα κάνω τώρα είναι να ρίξω μια μικρή ποσότητα από αλεύρι μέσα στο μείγμα μου. Και αφού το χτυπήσω λίγο, μετά θα ρίξω το προζύμι μέσα να ανακατευτούν όλα μαζί. Αφού λοιπόν ανακατευτούν αυτά τα δύο υλικά, τα δύο μείγματα καλά, αυτό που θα κάνω τώρα είναι να αλλάξω το σύρμα που χτυπούσα στην πρώτη φάση της συνταγής και να το αλλάξω με το φτερό, γιατί θα ρίξω και το υπόλοιπο αλεύρι και θα κάνουμε ένα ωραίο ζυμάρι. Το ζυμάρι για το τσουρέκι θέλει αρκετή ώρα δούλεμα. Αφήστε το τουλάχιστον 5 με 8 λεπτά να το δουλέψει το μίξερ, να ζυμωθεί πάρα πολύ καλά και αυτό είναι το μυστικό για να σας κάνει το τσουρέκι ωραίες ίνες που αγαπάμε όλοι φυσικά. Όταν ξεκολλήσει από τα τυχώματα του μίξερ γύρω-γύρω, τότε σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Σε μια επιφάνεια, σε έναν πάγκο, θα ρίξετε αλεύρι και θα το ρίξουμε εκεί πάνω για να το βάλουμε σε ένα μπολ και να το αφήσουμε να πάρει το χρόνο του, να ξεκουραστεί και να φουσκώσει ωραία. Στην αρχή που το βγάλετε το μίξερ θα κολλάει αρκετά. Μη στεναχωριέστε καθόλου, είναι τελείως φυσιολογικό. Μόλις του δώσετε λίγο αλευράκι θα σταματήσει να κολλάει και θα γίνει αυτό το ωραίο αφράτο ζυμαράκι εδώ. Θα το βάλω σε ένα μπολ, θα το σκεπάσω με ζελατίνα και θα το αφήσω τουλάχιστον για 1,5 ώρα να φουσκώσει. Θέλει υπομονή, του δίνουμε ωραία ζέστη και περιμένουμε σιγά σιγά για να πάμε στα επόμενα βήματα της συνταγής. Μην ξεχνάτε ότι για να δείτε όλα τα υλικά αναλυτικά αυτής της συνταγής θα τη βρείτε στο site μου petrosmaonens.com και πώς θα πάτε εκεί είναι πάρα πολύ εύκολο. Κάτω ακριβώς από το βίντεο, εκεί που λέει τα υλικά για το τσουρέκι εδώ, πατάτε στο σύνδεσμο δίπλα και σας οδηγεί στα υλικά της συνταγής. Το τσουρέκι είπαμε ότι θέλει αναμονή. Έχει περάσει 1,5 ώρα, αυτό έχει και δύο καλά. Το πρώτο είναι ότι όσο φουσκώνει και όση ώρα περιμένεις, τόσο πιο ωραίο τσουρέκι θα γίνει στο τέλος. Και το δεύτερο είναι ότι έχεις χρόνο να συμμαζέψεις και να καθαρίσεις όλα αυτά που λέρωσες στην πρώτη φάση της συνταγής και έτσι λοιπόν έχεις μια καθαρή κουζίνα στο τέλος πάρα πολύ εύκολα. Λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραία που έχει φουσκώσει. Θα βγάλω τη μεμβράνη που το έχω πάνω. Έχει διπλασιαστεί σε μέγεθος και έτσι πρέπει να γίνει. Και τώρα λοιπόν σε μία αλευρωμένη επιφάνεια, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μην σας χωλάει. Θα ρίξετε αλευράκι, θα ρίξετε την ζύμη, θα τη δουλέψετε λίγο ακόμα και μετά την κάνετε σε ό,τι σχήμα θέλετε. Εγώ θα κάνω μία ωραία μακρόστενη πλεξούδα. Σας έχουμε και σε φωτογραφία στρογγυλή πλεξούδα. Όπως θέλετε το κάνετε. Για να κάνω αυτή την πλεξούδα, χωρίζω αυτό το ζυμαράκι σε 3 ίσα μέρη. Θα τα κάνω μακρόστενα, θα σας το δείξω σε λίγο και μετά θα τα κάνω την κλασική πλεξούδα. Παρακολουθήστε βήμα-βήμα και κάντε το ακριβώς έτσι. Και αφού το κάνω πλεξούδα θα χρειαστώ ένα ταψάκι με μία λαδόκολλα. Θα πάρω το τσουρέκι μου προσεκτικά και θα το βάλω πάνω.
Τώρα θέλει κι άλλο ξεκούραση. Θα το αφήσουμε γύρω στα 30 με 40 λεπτάκια, θα το σκεπάσουμε με μια πετσέτα, με ό,τι πιο ζεστό έχετε και το αφήνετε σιγά σιγά να ξαναξεκουραστεί και να πάρει τον χρόνο του. Και ξεκουράστηκε και έχει ξαναφουσκώσει. Σε αυτό το σημείο, πριν πάμε για το τελευταίο βήμα αυτής εδώ της συνταγής, προθερμαίνετε το φούρνο να φτάσει στους 180 βαθμούς Κελσίου. Μπορείτε να το ψήσετε στον αέρα στους 180, αν έχετε αντιστάσεις πάνω κάτω λίγο χαμηλότερα. Λοιπόν, το ξεσκεπάζω. Κοιτάξτε τι ωραίο που έχει γίνει. Αυτό το τσουρέκι είναι νηστίσιμο. Είναι χωρίς ζάχαρη, με ζάχαρη καρύδας. Δεν του λείπει τίποτα. Είναι πιο νόστιμο και από το κανονικό. Πρέπει να το δοκιμάσετε. Και ξέρετε ότι αν το δοκιμάσετε, μας αφήνετε ένα σχόλιο και μας λέτε πώς σας φάνηκε. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι κάνω στο τελευταίο βήμα της συνταγής. Έχω μέλι, θα το διαλύσω με νερό. Θα το χτυπήσω καλά να διαλυθεί. Και θα πασπαλίσω καλά το τσουρέκι μου από πάνω. Και στο τέλος ρίχνω αμύγδαλο φιλέ. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και σουσάμι, εμένα μου αρέσει περισσότερο το αμύγδαλο. Όταν ο φούρνος φτάσει στην επιθυμητή θερμοκρασία, το βάζετε και το ψήνετε για 40 λεπτά. Για εσάς που ψήνετε σε φούρνο με αντιστάσεις, αν δείτε ότι σας παίρνει πολύ γρήγορα χρώμα, μπορείτε να το ανοίξετε μετά από τα 20 λεπτά, δεν ανοίγετε με τίποτα το φούρνο πριν τα 20 λεπτά και να βάλετε μία λαδόκολλα από πάνω, ώστε να το προστατεύσει στο να καεί και να ψηθεί με την ησυχία του όμορφα και ωραία. Το βάζουμε στο φούρνο και έρχομαι σε λίγο να σας δείξω τι έχουμε κάνει. Μπορείτε να φανταστείτε πόσο ωραία έχει μυρίσει το σπίτι. Και όσο ωραία μυρίζει, τόσο νόστιμο είναι. Του λείπουν υλικά, είναι νηστίσιμο, είναι πεντανόστιμο, φουσκώνει πάρα πολύ εύκολα και τη συνταγή, αν τη τηρήσετε βήμα-βήμα, ακριβώς όπως σας λέμε και τα υλικά της αναλογίες, θα σας βγει έτσι και είναι μια σίγουρα πετυχημένη συνταγή. Θέλω να γράψετε από κάτω οπωσδήποτε και να μου πείτε πώς σας φάνηκε η συνταγή. Θέλω οπωσδήποτε να την δοκιμάσετε, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα τη λατρέψετε και θα κάνετε αυτή τη συνταγή για τσουρέκια συνέχεια. Και θέλω να μου γράψετε γενικότερα τι συνταγή θέλετε να δείτε στα επόμενα βίντεο που ανεβάζουμε κάθε Τετάρτη 1 η ώρα ακριβώς. Αυτός είναι ο λόγος που πρέπει να κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Επίσης, αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, θέλω να το κοινοποιήσεις, να το δουν ακόμα περισσότεροι. Να μας βρείτε σε Instagram και Facebook, γιατί και εκεί ανεβάζουμε καθημερινά καινούργιες συνταγές. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Μείνετε στο κανάλι, γιατί στην κάρτα που ακολουθεί μετά σας έχουμε και άλλες συνταγές και στους συνδέσμους από κάτω. Ευχαριστούμε πολύ, τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.